Αγαπημένη μας Ηλιάδα μαζί μας, τι κάνεις? Μια χαρά εσύ. Όλα καλά? Όλα πολύ καλά. Σίγουρα? Ναι, ναι. Μ' αρέσει πάρα πολύ το σημερινό θέμα γιατί θα μιλήσουμε για τα μάτια και με φυσικό τρόπο θα μας τα ξεκουράσεις και θα εξαφανίσουμε μόνες μας τους μαύρους κύκλους. Ακριβώς. Τι θα κάνουμε? Λύσεις express που μπορούμε να κάνουμε ανέξοδα. Γιατί οι μαύροι κύκλοι είναι στην καθημερινότητά μας. Κάποιες δεν κοιμόμαστε γυναίκες πολύ. τους έχουν πιο έντονα τους μαύρους κύκλους Ναι. από κάποιες άλλες. Αλλά είναι κάτι που απασχολεί όλες τις γυναίκες, Οπωσδήποτε. άσχετα με την ηλικία. Οπωσδήποτε, γιατί σίγουρα δεν κοιμόμαστε πολύ, είμαστε πολύ άσχολες, κουραζόμαστε και οι μαύροι κύκλοι είναι αναπόφευκτοι. Και οι σακούλες κάτω από τα μάτια. Και έχουν αποτέλεσμα αυτές. Έχουν αποτέλεσμα, έχουν βέβαια παροδικό αποτέλεσμα προσωρινό, Καλά, εντάξει. αλλά και αυτό μας εξυπηρετεί. Βοηθάει. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Πάμε να κάνουμε μασκούλες που συνθέτουμε πολύ γρήγορα και μετά πάμε στις πιο απλές συνταγές. Η πρώτη μας μασκούλα είναι με γιαούρτι, σαν βάση, και με μαϊντανό. Ο μαϊντανός, ναι, ο μαϊντανός είναι πλούσιος σε βιταμίνη K και η βιταμίνη K είναι πολύ σημαντική γιατί μειώνει τους μαύρους κύκλους και μάλιστα στην κοσμετολογία σε πολλές κρέμες ματιών πρωταγωνιστεί. Σοβαρά. Ναι, Πρώτη πολύ φορά την ακούω ευεργετικό αυτή τη συστατικό. βιταμίνη K. Ακριβώς, ακριβώς. Οπότε Και πολύ υπάρχει στο απλά, μαϊντανό. Άρα και όταν τρώμε το μαϊντανό είναι. Ναι, αλλά βέβαια στην περίπτωσή μας τώρα μιλάμε για τοπική εφαρμογή, αλλά σίγουρα και όταν τον τρως είναι ευεργετικός. Αλλά Γιαούρτι δεν μπορείς με να το φας μαϊντανό. σε μεγάλη ποσότητα. Σε μάσκα, δηλαδή Κάνεις μασκούλα, δηλαδή έχεις το γιαούρτι, έχεις περάσει το μαϊντανό από το μούλτι, Ωραία. βάζεις και λίγο νεράκι για να είναι λίγο πιο εύκολο να αλεστεί, ανακατεύεις, πάρα πολύ απλά. Ο μαϊντανός έχει γίνει σαν πέστο. Μια χαρά. Και πόση ώρα αφήνεις τη μάσκα? Κλασικά, όπως στις μασκούλες μας, 10-12 λεπτά. Η συγκεκριμένη μπαίνει και πάνω στο μαλακό. Ναι, γύρω από τα μάτια, κάτω και πάνω. Ωραία, τέλεια. Και την ξεβγάζεις με χλιαρό νεράκι. Πάρα πολύ Είναι ωραία. ευεργετική πολύ και είναι και εύκολη, γίνεται γρήγορα. Η δεύτερη μασκούλα που προτείνουμε εδώ επίσης λειτουργεί στους μαύρους κύκλους, αλλά έχει και αντιγυραντική δράση. Βασιζόμαστε στην ντομάτα, έχουμε χυμό ντομάτας. Ακόμα καλύτερα αν το φτιάξουμε εκείνη την ώρα με φρέσκια ντομάτα στο σπίτι, την αφήσουμε και λίγο να βγάλει τα νεράκια της, θα είναι ακόμα πιο ευεργετική. Έχουμε λοιπόν χυμό ντομάτας, ρίχνουμε λίγο λεμόνι. Και αν χρειαστεί, ρίχνουμε και λίγο αλευράκι, απλώς για να δέσει συνταγή, δεν έχει κάποιο ρόλο. Και λίγο αλεύρι. Το ανακατεύουμε. Να γίνει πιο συμπυκνωμένο, ώστε να μην στάζει και να μην τρέχει. Ακριβώς. Η ντομάτα δηλαδή η ντομάτα με το λικοπαίμιο και τις βιταμίνες της βοηθάει πολύ στους μαύρους κύκλους και είναι και αντιγυραντική, δηλαδή προλαμβάνει.